Ναι, και για να πούμε μέχρι να ξεκινήσουμε, για να βλέπετε καλύτερα αν είστε από κινητό, μπορείτε να γυρίσετε οριζόντια το κινητό σας, αφού ξεκλειδώσετε την οθόνη σας και να το βάλετε στο View Speaker. Ε, να βλέπετε δηλαδή τον ομιλητή της διαφάνειας που θα μοιράζεται και όσοι είστε από υπολογιστή επίσης στο View Speaker για να έχετε καλύτερη εμπειρία. Τάσου. Λοιπόν, για όσους δεν με γνωρίζουν, είμαι ο Τάσος Θοδωρίδης, είμαι ανεξάρτητος συνεργάτης της εταιρείας της Essence. Είναι μια εταιρεία η οποία έχει εξειδικευμένα συμπληρώματα διατροφής και προϊόντα υγείας. Είμαι πάνω από 20 χρόνια στον χώρο, έχω συμμετάσχει σε πάρα πολλά εκπαιδευτικά σεμινάρια, έχω συμμετάσχει σε ιατρικά συνέδρια και έχω αποκτήσει πάρα πολλές γνώσεις, έχω εμπειρίες και κάποιες από αυτές θα μοιραστούμε βέβαια σήμερα. Σήμερα βέβαια θα είναι πιο εξειδικευμένα τα πράγματα, θα πούμε για κάτι συγκεκριμένο, το οποίο όμως θα έλεγα είναι εξίσου σημαντικό και πιθανόν θα ανακαλύψουμε ότι πολλοί από εμά δεν τα γνωρίζουμε, αυτά τα οποία θα ακουστούν σήμερα, και φυσικά όλα όσα θα πούμε θα είναι με πάρα πολύ απλά λόγια για να μπορούν να είναι και κατανοητά, έτσι. Οπότε ξεκινώντας θα ήθελα να κάνω μια μικρή εισαγωγή για να μπούμε σιγά σιγά στο θέμα. Σαν άνθρωποι είμαστε κοινωνικά όντα, έτσι, μας αρέσει να συναντιόμαστε, να έχουμε παρέες, να συναναστρεφόμαστε, σίγουρα επηρεάζουμε πολλές φορές, επηρεάζουμε ένας τον άλλον, όπως επίσης το περιβάλλον το οποίο ζούμε μας επηρεάζει και γενικά όλα γύρω μας έχουν μία επίδραση. Όλα αυτά μπορούμε να τα δούμε, μπορούμε να τα νιώσουμε, μπορούμε να τα απολαύσουμε, έτσι απολαμβάνουμε πάρα πολλές στιγμές στη ζωή μας, αλλά υπάρχει και κάτι ακόμα, κάτι το οποίο παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και είναι ένας άλλος κόσμος, κάτι εντελώς διαφορετικό το οποίο ούτε μπορούμε να το δούμε αλλά ούτε να το νιώσουμε. Και αυτός είναι ο κόσμος των μικρών οργανισμών, των μικρότερων οργανισμών, όπως τους ονομάζουμε μικροοργανισμούς, και εδώ που τα λέμε είναι οι πρώτοι οργανισμοί οι οποίοι κατοίκησαν στον πλανήτη πριν ακόμα έρθουμε εμείς και επέζησαν σε όλη τη διάρκεια της ανάπτυξής του. Επίσης, θα έλεγα ότι οι συγκεκριμένοι οργανισμοί, χωρίς να θέλω να είμαι απεσιόδοξος, θα συνεχίσουν να υπάρχουν, λοιπόν, ακόμα και σε περίπτωση που ανθρώπινο είδος θα πάψει να υπάρχει. Έτσι. Οπότε μιλάμε για κάποια πράγματα τα οποία είναι πολύ βασικά πάνω στον πλανήτη. Αυτοί λοιπόν οι μικροοργανισμοί ζουν μέσα στο σώμα μας, είναι μέσα μας και μας επηρεάζουν. Το μεγαλύτερο όργανο το οποίο επηρεάζεται από αυτούς τους μικροοργανισμούς και από το εξωτερικό περιβάλλον είναι το πεπτικό σύστημα. Έχει μετρηθεί ότι τα έντερα όταν είναι πλήρως ανεπτυγμένα η επιφάνειά τους καλύπτει περίπου 300 τετραγωνικά, μπορούμε να το φανταστούμε αυτό. Έτσι, τα έντερα τα οποία έχουμε μέσα στον οργανισμό μας, στην ουσία φανταστείτε ως διαμερίσματα, έτσι. Μιλάμε 300 τετραγωνικά. Το πεπτικό σύστημα στην ουσία τι κάνει? Λειτουργεί πάνω στην επεξεργασία της τροφής την οποία καταναλώνουμε. Αυτή είναι η βασική του λειτουργία. Και το πεπτικό σύστημα είναι το σημείο στο οποίο γίνεται η ζύμωση, γίνεται η πέψη της τροφής, η επεξεργασία των θρεπτικών συστατικών και στο τέλος η διείσδυση όλων των σωματιδίων από αυτή την τροφή την επεξεργασμένη μέσω του εντερικού φραγμού, μέσα από το έντερο δηλαδή, στην κυκλοφορία του αίματος. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πραγματικά το χρειάζεται ο οργανισμός για να μπορεί να λειτουργήσει, έτσι, να έχει μια υγιή λειτουργία. Αλλά η λειτουργία του εντέρου δεν είναι μόνο η επεξεργασία των τροφίμων, αλλά είναι και η προστασία επίσης από ανεπιθύμητα μικροβακτήρια και από άλλους ιούς. Αλλά επίσης και η δημιουργία ενός ευχάριστου κλίματος για να μπορούν να λειτουργούν και τα βακτήρια και οι μικροοργανισμοί τα οποία τα χαρακτηρίζουμε σαν φιλικά. Έτσι, γιατί μέσα στο έντερο υπάρχουν και τα φιλικά βακτήρια τα οποία στην ουσία είναι η συντριπτική πλειοψηφία αυτών που κατοικούν στο σώμα μας. Και επίσης το σημαντικό και το ζητούμενο είναι η ανοσία ολόκληρου του οργανισμού και να υπάρξει μια ευχάριστη αίσθηση, η δημιουργία δηλαδή ενός πολύ καλού συναισθήματος, να το ονομάσουμε έτσι, στον εγκέφαλο του εντέρου. Έτσι, γιατί από ό,τι λένε οι ειδικοί, το έντερο είναι ο δεύτερος εγκέφαλος, άρα λοιπόν θα πρέπει να υπάρχει και εκεί υγεία και να υπάρχει συναίσθημα. Έχουμε ήδη αναφέρει πολλές φορές σε προηγούμενα σεμινάρια ότι οι μικροοργανισμοί υπάρχουν παντού στον οργανισμό μας. Δηλαδή υπάρχουν στο δέρμα, στην πεπτική οδό, ξεκινώντας από τη στοματική κοιλότητα,
στην αναπνευστική οδό, στα πνευμόνια, γενικά στα αναπνευστικά όργανα κτλ. Οπότε το ζητούμενο, η μαγική λέξη που λέγεται ανοσία, είναι απαραίτητη και είναι στενά συνδεδεμένη με μία μοναδική συνεργασία κάποιων πολλών παραγόντων. Έτσι. Άρα λοιπόν εδώ υπάρχει μία συνεργασία, θα τα δούμε όλα αυτά στην πορεία. Τι είναι τώρα η ανοσία? Η ανοσία είναι η ικανότητα που έχει ο οργανισμός μας να αντιδράει σωστά σε εξωτερικά και εσωτερικά ερεθίσματα. Αλλά αυτό που πρέπει να προσθέσουμε είναι το τι κάνει την ανοσία μας ισχυρότερη, αλλά και τι μπορεί να την εξασθενήσει. Είναι δύο πραγματάκια τα οποία πρέπει να τα προσέχουμε. Πώς θα γίνει πιο ισχυρό και πώς να προφυλασσόμαστε. Η μεγαλύτερη θετική επίδραση στην ανοσία, μιας και αυτό μπορεί να διατηρήσει ισχυρή, είναι ο λεγόμενος υγιεινός τρόπος ζωής. Όταν λέμε όμως υγιεινό τρόπο ζωής, δεν εννοούμε μόνο τη σωστή διατροφή. Γιατί πολλές φορές θεωρούμε ότι η σωστή διατροφή είναι υγιεινός τρόπος ζωής. Όχι. Υγιεινός τρόπος ζωής επίσης είναι ο τρόπος που προσεγγίζουμε την καθημερινότητά μας. Έτσι. Αν είμαστε άνθρωποι θετικοί, αν έχουμε αρνητικότητα, με ποιους συναναστρεφόμαστε, πώς επηρεαζόμαστε, αν ζούμε ενεργά ή παθητικά, αν ασκούμαστε. Επίσης, πόσο επηρεαζόμαστε από το περιβάλλον το οποίο ζούμε. Έτσι, εμείς σαν άνθρωποι κοινωνικοί, όπως είπαμε στην αρχή, επηρεάζουμε το περιβάλλον, αλλά και το ίδιο το περιβάλλον επηρεάζει εμάς. Έτσι. Υπάρχει μια αλληλένδετη σχέση. Και εδώ θα ήθελα να πω λίγο στο θέμα των ημερών, με όλα αυτά τα οποία γίνονται. Έτσι. Βλέπουμε ότι πέφτουν ένα σωρό βόμβες. Δεν επηρεάζεται το περιβάλλον. Και κάπου διάβασα κάποια στιγμή στο Facebook μια ανάρτηση, η οποία στην ουσία διακομωδεί τα πράγματα, αλλά είναι μια πολύ κοινική ομολογία. Λέει λοιπόν κάποιος στο Facebook ότι τον τρομάζει η ιδέα και μόνο το να μην πέσει καμιά βόμβα σε κανέναν κάδο απορριμμάτων και πεταχτούν όλα τα πλαστικά καλαμάκια έξω που επιβαρύνουν τον πλανήτη. Έτσι. Δηλαδή, πολλές φορές η ανθρωπότητα δίνει βαρύτητα σε λάθος πράγματα όσον αφορά το περιβάλλον και όλα αυτά φυσικά επηρεάζουν εμάς. Φυσικά εδώ δεν μπορούμε να μην αναφέρουμε και την κληρονομικότητα, γιατί και η κληρονομικότητα είναι κάτι το οποίο επηρεάζει, είναι κάτι το οποίο το έχουμε από τις πρώτες μέρες της ζωής μας, από τις μητέρες μας, λοιπόν, το οποίο επίσης είναι εξίσου σημαντικό, αλλά πάνω απ' όλα θα εστιάσουμε σήμερα στην συνέργεια και την σημαντικότητα κάποιων πραγμάτων με σκοπό να ενισχύσουν την σωστή λειτουργία, την ανοσία και την ευεξία του οργανισμού. Οπότε, θέλω να κάνω λίγο ένα μοίρασμα οθόνης. Γρηγόρη, να μου πεις αν θα εμφανιστεί. Είμαστε εντάξει? Είναι οκ. Πολύ ωραία. Ο ρόλος λοιπόν ενός ολοκληρωμένου μικροθρεπτικού συνδυασμού. Δηλαδή με λίγα λόγια θα μιλήσουμε για κάποια συστατικά τα οποία είναι απαραίτητα για τον ανθρώπινο οργανισμό, αλλά ταυτόχρονα το πώς συνδυάζονται ώστε να έχουμε πολύ δυνατά αποτελέσματα όσον αφορά την προστασία και την ανοσία και την ευεξία του οργανισμού. Καταρχήν, θα μιλήσουμε για την συνεργική δράση των μικροθρεπτικών συστατικών και εδώ θα ήθελα να σας πω από τώρα, ξεκινώντας δηλαδή, ότι κάποια πράγματα τα οποία θα ακουστούν θα τα πούμε βέβαια πάρα πολύ απλά, αλλά θα ήταν πολύ καλύτερο, εάν θέλετε, αυτό εξαρτάται από εσάς, μπορείτε να μπείτε στο κανάλι μας στο YouTube, successmindset.eu YouTube. Εκεί υπάρχει μια πληθώρα από βιντεάκια τα οποία εξηγούν με πάρα πολύ ωραίο τρόπο και με βιντεάκια και με ωραία γραφικά πολλά από αυτά τα οποία θα εξηγήσουμε σήμερα. Δηλαδή το πώς λειτουργεί το ανοσοποιητικό, το πώς δημιουργείται ένας ιός, πώς καταπολεμείται από τον ανθρώπινο οργανισμό, πώς μεταβολίζεται η τροφή. Εκεί επίσης θα βρείτε ένα πολύ δυνατό σεμινάριο του γιατρού του κυρίου Βασαρά γύρω από τη βιταμίνη D. Θα βρείτε πολλά και σημαντικά βιντεάκια τα οποία μπορείτε εν καιρό σιγά σιγά να τα παρακολουθήσετε. Οπότε μπορείτε να μπείτε στο κανάλι μας στο YouTube, να κάνετε εγγραφή και κάθε φορά που υπάρχει κάτι καινούριο να ενημερώνεστε. Η απάντηση λοιπόν με βάση τα σύγχρονα επιστημονικά δεδομένα είναι ότι ο συνδυασμός και η συνεργιστική δράση έχουν καθοριστική σημασία, πολύ μεγαλύτερη από την μεμονωμένη λήψη συστατικών. Δηλαδή,
το να παίρνουμε κάποια συστατικά τα οποία μεταξύ τους συνεργάζονται έχουν πολύ μεγαλύτερα αποτελέσματα και είναι πολύ πιο σημαντικά από ότι αν παίρναμε κάποια πράγματα μεμονωμένα. Το τι ακριβώς εννοούμε βέβαια θα το καταλάβουμε στην πορεία, στην επεξήγηση του σεμιναρίου. Λοιπόν, τι είναι αυτή η συνεργική δράση? Όταν δύο ή περισσότερα θρεπτικά συστατικά δρούν πιο αποτελεσματικά μαζί από ό,τι μεμονωμένα. Όταν λέμε δρούν, τι εννοούμε? Εννοούμε ότι λειτουργούν σαν μια ομάδα. Ο καθένας βέβαια είναι ανεξάρτητος, έτσι. Όλα όμως έχουν τον δικό τους ρόλο, αλλά ταυτόχρονα όταν λειτουργούν το αποτέλεσμα είναι πολύ καλύτερο. Παράδειγμα, οι βιταμίνες και τα μέταλλα δεν δρούν μόνα τους, αλληλοϊποστηρίζονται και λειτουργούν καλύτερα όταν συνυπάρχουν. Έτσι, οπότε, στην διατροφή τα θρεπτικά συστατικά σπάνια δρούν απομονωμένα και η συγκεκριμένη συνέργεια, η συνεργασία, τι επηρεάζει? Την απορρόφηση των συστατικών και των μικροοργανισμών, τον μεταβολισμό, την ανοσολογική απόκριση, κατά πόσο γρήγορα ανταποκρίνεται ο οργανισμός όταν προσβληθεί από ιώσεις, αρρώσεις κτλ. Και φυσικά η αντιοξυδοτική άμυνα. Κάποιοι βασικοί τρόποι συνεργασίας. Λοιπόν, εδώ τι γίνεται τώρα? Ένας βασικός τρόπος συνεργασίας είναι η ενίσχυση της απορρόφησης. Δηλαδή, υπάρχουν ορισμένες βιταμίνες οι οποίες διευκολύνουν την απορρόφηση των μετάλλων. Για παράδειγμα, η βιταμίνη D είναι απαραίτητη για να απορροφηθεί το ασβέστιο. Έτσι. Τι σημαίνει αυτό? Αν λάβουμε πολλές ποσότητες ασβεστίου στον οργανισμό, αλλά δεν έχουμε την επαρκή ποσότητα βιταμίνης D, αυτό σημαίνει ότι το ασβέστιο δεν θα πάει στα οστά, παράδειγμα για εκεί που προορίζεται, αλλά πολύ πιθανόν να καταλήξει αλλού. Παράδειγμα, μπορεί να καταλήξει στις αρτηρίες, στις φλέβες κτλ. Οπότε να δημιουργήσει κάποια άλλα θέματα. Οπότε εδώ υπάρχει συνεργασία. Όπως επίσης, η βιταμίνη C αυξάνει σημαντικά την απορρόφηση του σιδήρου. Η βιταμίνη C είναι υδατοδιαλυτή και δεν αποθηκεύεται στον οργανισμό. Που σημαίνει δηλαδή ότι αν έχουμε πολύ σίδηρο στον οργανισμό αλλά δεν υπάρχει επαρκή ποσότητα βιταμίνη C, αυτό σημαίνει ότι ο σίδηρος και δεν απορροφάται αλλά δεν πηγαίνει και εκεί που πρέπει να πάει. Άλλος τρόπος συνεργασίας είναι η ενεργοποίηση και ο μεταβολισμός. Τα μέταλλα βοηθούν στη μετατροπή των βιταμινών στην ενεργή τους μορφή. Παράδειγμα, το μαγνήσιο βοηθάει στην μετατροπή της βιταμίνης D στην ενεργή της μορφή. Όταν λαμβάνουμε βιταμίνη D, δεν σημαίνει ότι είναι απορροφήσιμη και λειτουργική, θα πρέπει να υπάρχει ενεργοποίηση και μεταβολισμός. Άρα λοιπόν εδώ θα πρέπει να υπάρχει ταυτόχρονα και μαγνήσιο για να μπορέσει να λειτουργήσει αποτελεσματικά η βιταμίνη D. Αντιοξυδοτική προστασία. Συνεργάζονται για την προστασία των κυττάρων από το οξυδοτικό στρες. Παράδειγμα, η βιταμίνη Ε με το σελήνιο, τα οποία τι κάνουν? Προστατεύουν τα κύτταρα από βλάβες. Και φυσικά η μεταφορά μετάλλων. Η βιταμίνη Α, για να πάει εκεί που πρέπει να πάει και να χρησιμοποιηθεί, χρειάζεται οπωσδήποτε να υπάρχει ψευδάργυρος. Αλλιώς δεν γίνεται σωστή μεταφορά και δεν γίνεται σωστή απορρόφηση. Πάμε λίγο παρακάτω. Κάποια σημαντικά ζευγάρια συνεργασίας. Έτσι, δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι υπάρχουν κάποια ζευγάρια τα οποία είναι πολύ στενά συνδεδεμένα. Παράδειγμα, η βιταμίνη D3 και το ασβέστιο, το είπαμε προηγουμένως. Έτσι, είναι ένας κρίσιμος συνδυασμός για τη διατήρηση της σωστικής πυκνότητας και τη μείωση του κινδύνου της οστεοπόρωσης. Η βιταμίνη C και ο σίδηρος. Έτσι, και αυτό το αναφέραμε προηγουμένως. Ένα άλλο παράδειγμα. Η βιταμίνη D3 και το μαγνήσιο. Η βιταμίνη D3 και η βιταμίνη K2. Προσέξτε τώρα εδώ. Η D3 βοηθάει στην απορρόφηση του ασβεστίου. Η K2 όμως το κατευθύνει στα οστά αντί στις αρτηρίες. Είναι αυτό που σας είπα προηγουμένως. Άρα λοιπόν φανταστείτε να έχουμε επαρκή ποσότητα βιταμίνης D, η οποία θα είναι απορροφήσιμη και θα μπορεί να λειτουργεί και να βοηθάει το ασβέστιο να απορροφηθεί, αλλά να μην υπάρχει η K2 η οποία πηγαίνει το ασβέστιο στα οστά και όχι στις αρτηρίες. Έτσι, άρα λοιπόν βλέπουμε εδώ συνέργεια κάποιων συστατικών μεταξύ τους. Φυσικά οι βιταμίνες B μαζί με το μαγνήσιο και το ψευδάργυρο που υποστηρίζουν τον μεταβολισμό της ενέργειας και το νευρικό σύστημα. Άρα λοιπόν, εδώ υπάρχει το πρώτο συμπέρασμα και η πρώτη σύνοψη. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι υπάρχουν κάποια συστατικά τα οποία πολλές φορές αντί να συνεργάζονται ανταγωνίζονται. Έτσι, ορισμένα μέταλλα ανταγωνίζονται για την ίδια οδό απορρόφησης.
Δηλαδή ποιο θα απορροφηθεί πιο γρήγορα ή ποιο θα λειτουργήσει πιο ενεργά. Μειώνοντας την αποτελεσματικότητά τους αν ληφθούν ταυτόχρονα σε μεγάλες δόσεις. Όπως παράδειγμα το ασβέστιο με το σίδηρο ή ο ψευδάργυρος με το χαλκό. Γι' αυτό πολλές φορές όταν παίρνουμε συμπληρώματα διατροφής θα πρέπει να γνωρίζουμε. Βασικά όταν τα παίρνουμε έτοιμα υπάρχει συνδυασμός, είναι ήδη από μόνα τους έτοιμα. Αλλά όταν κάνουμε εμείς λήψη από μόνοι μας θα πρέπει να γνωρίζουμε πάνω κάτω ποια συμβαδίζουν και ποια όχι. Ποια θα πρέπει να παίρνουμε την κατάλληλη στιγμή, εντάξει, και ποια στιγμή της ημέρας για παράδειγμα. Και ένα άλλο συμπέρασμα είναι ότι η λήψη των συστατικών αυτών μέσω μιας ποικίλης διατροφής είναι πάρα πολύ αποτελεσματική και χρήσιμη. Παράδειγμα, μια σαλάτα με σπανάκι η οποία έχει σίδηρο μαζί με λεμόνι που έχει βιταμίνη C. Είναι ένας καλύτερος τρόπος για να αξιοποιηθεί αυτή η συνεργασία. Αυτό είναι ένα απλό παράδειγμα. Και επίσης είναι σημαντικό αυτό που είπαμε και πριν. Η σωστή χρονική απόσταση πολλές φορές μπορεί να είναι απαραίτητη για να αποφευθεί ο ανταγωνισμός. Πάμε λοιπόν να δούμε σιγά σιγά κάποια από αυτά τα στοιχεία, ξεκινώντας από τις βιταμίνες. Λοιπόν, οι βιταμίνες είναι απαραίτητες οργανικές ενώσεις, τις οποίες χρειάζεται ο οργανισμός. Τις χρειάζεται βέβαια σε μικρές ποσότητες για την ανάπτυξη, τον μεταβολισμό και την υγεία. Τις βιταμίνες ο οργανισμός δεν μπορεί να τις συνθέσει μόνος του. Οπότε πρέπει να τις λάβει κυρίως μέσω της τροφής και χωρίζονται σε λιποδιαλυτές και σε υδατοδιαλυτές, δηλαδή αυτές που διαλύονται από λίπη, και οι συγκεκριμένες είναι η α, η D, η ε και η K, και οι υδατοδιαλυτές, η βιταμίνη B και η βιταμίνη C. Ενισχύουν το ανοσοποιητικό. Ποιος είναι ο ρόλος των βιταμινών? Ο ουσιαστικός ρόλος είναι ότι ρυθμίζουν τις μεταβολικές διαδικασίες, βοηθούν στην παραγωγή ενέργειας και στην διατήρηση υγιών ιστών. Είναι οι λιποδιαλυτές όπως είπαμε και οι υδατοδιαλυτές. Εδώ λοιπόν προσέξτε τώρα, οι λιποδιαλυτές, οι α, D, ε και K αποθηκεύονται. Και πού? Αποθηκεύονται στο σηκώτη και στον λιπόδι ιστό. Άρα λοιπόν ο οργανισμός τις λαμβάνει και τις αποθηκεύει με πολλούς και διάφορους τρόπους και τους χρησιμοποιεί ανάλογα κάποια στιγμή. Αντιθέτως οι υδατοδιαλυτές δεν αποθηκεύονται. Όχι μόνο σε μεγάλες ποσότητες, δεν αποθηκεύονται σχεδόν καθόλου. Οπότε θα πρέπει να προσλαμβάνονται τακτικά και σε δόσεις ανάλογες, γιατί είναι πολύ σημαντική και η απορροφησιμότητα. Και είναι πολύ σημαντικές βιταμίνες. Μιλάμε για τη βιταμίνη B και τη βιταμίνη C. Πηγές που μπορούμε να τις βρούμε? Φρούτα, λαχανικά, γαλακτοκομικά, κρέας, ψάρια. Σε περίπτωση που έχουμε έλλειψη από αυτές τις βιταμίνες υπάρχει κούραση, ατονία, προβλήματα συγκέντρωσης και δερματικές παθήσεις. Τώρα η έλλειψή τους επίσης μπορεί να προκαλέσει και διάφορα συμπτώματα, ενώ επίσης και η υπερβολική λήψη λιποδιαλυτών βιταμινών μπορεί να είναι τοξική. Ένα παράδειγμα φέραμε με την βιταμίνη D. Ωραία. Πάμε λίγο παρακάτω. Τα ιχνοστοιχεία. Τα ιχνοστοιχεία είναι ανόργανα, είναι απαραίτητα θρεπτικά συστατικά, τα μέταλλα δηλαδή που λέμε, τα οποία ο οργανισμός χρειάζεται σε πολύ μικρές ποσότητες, συνήθως κάτω από 100 mg την ημέρα για να λειτουργήσει σωστά. Είναι όμως ζωτικής σημασίας για το μεταβολισμό, χρησιμεύουν στην παραγωγή ενζύμων και ορμονών, βοηθούν στο ανοσοποιητικό, την μεταφορά οξυγόνου και επίσης συμβάλλουν στην υγεία των ιστών. Ονομάζονται ιχνοστοιχεία από τη λέξη ίχνος, γιατί ανιχνεύονται σε απειροελάχιστες ποσότητες στον οργανισμό. Τέτοια σημαντικά ιχνοστοιχεία είναι ο σίδηρος, που συμβάλλει στη μεταφορά οξυγόνου στο αίμα, ο ψευδάργυρος που ενισχύει το ανοσοποιητικό, βοηθάει στην επούλωση πληγών, το σελήνιο που έχει αντιοξυδωτική προστασία των κυττάρων, το ιώδιο για τη λειτουργία του θηροειδούς, ο χαλκός για την παραγωγή ενέργειας και κολαγόνου, το χρώμιο που ρυθμίζει επίπεδα γλυκόζης, το μαγκάνιο για την ανάπτυξη των οστών, το μολυβδένιο, μεταβολισμό αμινοξέων. Βλέπουμε λοιπόν ότι όλα αυτά τα στοιχεία παίζουν και έναν σημαντικό ρόλο. Τώρα, από πού τα λαμβάνουμε σαν πηγές? Κυρίως μέσω μιας ισορροπημένης διατροφής, από κρέας, θαλασσινά, ξηρούς καρπούς και όσπρια. Δεν παράγονται από τον οργανισμό και γι' αυτό η καθημερινή πρόληψή τους είναι απαραίτητη. Ας δούμε λοιπόν εδώ τώρα 2-3 πραγματάκια σχετικά με την συνεργική δράση κάποιων συγκεκριμένων συστατικών. Παράδειγμα, της βιταμίνης C, της βιταμίνης D και του ψευδάργυρου. Εδώ θα προσθέσουμε και το σελήνιο, γιατί και αυτό παίζει κάποιο ρόλο.
Και όλα αυτά έχουν να κάνουν σε σχέση με την ανοσοποιητική λειτουργία και την αντιοξυδωτική δράση. Η βιταμίνη C, η βιταμίνη D και ο ψευδάργυρος παίζουν συνδυαστικό ρόλο στο ανοσοποιητικό σύστημα, υποστηρίζοντας τόσο την έμφυτη όσο και την προσαρμοστική ανοσία. Δηλαδή, χρησιμοποιώντας αυτά τα στοιχεία, ενισχύουμε και την έμφυτη ανοσία, δηλαδή αυτή που έχουμε έτσι και αλλιώς σαν οργανισμός, αλλά και την προσαρμοστική. Ποια είναι η προσαρμοστική ανοσία? Είναι η ανοσία που έχει ο οργανισμός μας στη συγκεκριμένη στιγμή. Δηλαδή, όταν ένας οργανισμός, παράδειγμα, είναι ευάλωτος, πολύ πιο εύκολα μπορεί να προσβληθεί από μία ίωση. Έτσι. Οπότε θα πρέπει ο οργανισμός να προσαρμοστεί, να παράγει τα αντίστοιχα αντισώματα, τα αντιγόνα, οτιδήποτε χρειάζεται για την άμυνα του οργανισμού και να προσαρμοστεί. Γι' αυτό πολλές φορές όλοι καταλαβαίνουμε ότι όταν περάσουμε από μία ίωση και το ξεπεράσουμε, ο οργανισμός μας έτσι και αλλιώς έχει προσαρμοστεί, που σημαίνει ότι για το επόμενο μεγάλο χρονικό διάστημα δύσκολα να ξανακολλήσουμε την ίδια ίωση, έτσι, γιατί ο οργανισμός μας έχει προσαρμοστεί και έχει αναπτύξει την δική του ανοσία. Η βιταμίνη C έχει ισχυρή αντιοξυδωτική δράση και ενισχύει τα λευκά αιμοσφαίρια, ενώ η βιταμίνη D και ο ψευδάργυρος είναι κρίσιμη για την λειτουργία των ταφ κυτάρων και άλλων ανοσοκυτάρων. Όλα αυτά που έχουν σχέση με το ανοσοποιητικό, σας είπα στην αρχή, μπορείτε να μπείτε στο κανάλι μας στο YouTube και να δείτε τα βιντεάκια τα οποία είναι καταπληκτικά. Αυτά που ακούτε αυτή τη στιγμή με λόγια, αν θα τα δείτε στα γραφικά, θα δείτε πόσο εύκολα κατανοητά είναι. Και επίσης εκεί θα καταλάβουμε το πόσο δυνατός, μάλλον όχι δυνατός, το πόσο μεγάλο θαύμα είναι ο ανθρώπινος οργανισμός, γιατί συντελούνται τόσο πολλές διεργασίες που εμείς δεν το καταλαβαίνουμε καν. Αυτή τη στιγμή μέσα στον οργανισμό του καθενός μας συμβαίνουν πολύ σημαντικά πράγματα, έτσι, τα οποία εντάξει, εμείς δεν τα καταλαβαίνουμε και όμως είναι ένα θαύμα ο οργανισμός. Λοιπόν, το σελήνιο. Το σελήνιο συμπληρώνει αυτές τις δράσεις μέσω της αντιοξυδωτικής προστασίας. Ρυθμίζει τις φλεγμονές και το μεταβολισμό των κυτάρων και ιδίως όταν υπάρχει επαρκής προσφορά βιταμινών και μετάλλων. Όταν δηλαδή υπάρχει επαρκής ποσότητα σε βιταμίνες και σε μέταλλα, το σελήνιο λειτουργεί πολύ καλύτερα. Έρευνες έχουν δείξει ότι η συνδυασμένη δράση των συγκεκριμένων μικροθρεπτικών συστατικών, αυτό που αναφέραμε πριν από λίγο, έχει μεγαλύτερη επίδραση στην υποστήριξη του ανοσοποιητικού σε σχέση με μεμονωμένα συστατικά, ιδίως σε περιόδους στρες ή κατά τη διάρκεια των λοιμώξεων. Δηλαδή, όταν κάποιος είναι στρεσαρισμένος ή περνάει μία λοίμωξη, θα ήταν προτιμότερο να πάρει ένα σκεύασμα το οποίο περιέχει όλα αυτά σαν συνδυασμό, παρά να πάρει μόνο βιταμίνη C ή να πάρει μόνο βιταμίνη D ή μόνο ψευδάργυρο. Έτσι. Γιατί η συνεργική δράση θα έχει πολύ καλύτερα αποτελέσματα. Επίσης, έρευνες έχουν δείξει ότι έρευνες οι οποίες εξετάζονται συνδυασμοί των βιταμινών και των ιχνοστοιχείων, αυτό που αναφέρουμε εδώ, δείχνουν ότι όταν είναι σε σωστές συγκεντρώσεις, συμβάλλουν στη λειτουργία του ανοσοποιητικού, ρυθμίζουν τις φλεγμονές στον οργανισμό και επίσης προλαμβάνουν και λοιμώξεις και σοβαρές λοιμώξεις, έτσι, παράδειγμα του αναπνευστικού και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν, για άλλη μια φορά αποδεικνύεται ότι η πρόληψη είναι πολύ καλύτερη από το να προσπαθήσεις να θεραπεύσεις κάτι. Τώρα, το πώς συνεργάζονται, είπαμε, η βιταμίνη C προσφέρει αντιοξυδωτική προστασία και ενισχύει τα λευκά αιμοσφαίρια. Η βιταμίνη D ρυθμίζει την απόκριση της ανοσίας του οργανισμού. Ο ψευδάργυρος είναι βασικό συστατικό για να αναπτυχθούν τα ανοσοκύτταρα, η άμυνα του οργανισμού δηλαδή. Και το σελήνιο βοηθάει στο να υπάρχει αντιοξυδωτική δράση. 4 διαφορετικά συστατικά, το καθένα έχει διαφορετική λειτουργία, αλλά και τα 4 μαζί ενισχύουν το ανοσοποιητικό. Πού βρίσκεται αυτή η συνέργεια, πώς γίνεται αυτή η συνεργασία? Η βιταμίνη C στην ουσία τι κάνει? Μειώνει το οξυδωτικό περιβάλλον. Από τη στιγμή που δεν υπάρχει οξυδωτικό περιβάλλον, η βιταμίνη D λειτουργεί πολύ πιο εύκολα μαζί με το ψευδάργυρο. Λοιπόν, ο ψευδάργυρος τι κάνει? Σηματοδοτεί τα ανοσοκύτταρα, τα οποία ενεργοποιεί η βιταμίνη D, και το σελήνιο προστατεύει τα κύτταρα ώστε να μην εξαντλούνται κατά την ανοσολογική απόκριση. Έτσι. Και μελέτες δείχνουν ότι ο συνδυασμός αυτών των 4 συστατικών έχει μεγαλύτερη επίδραση σε δείκτες ανοσίας από ό,τι τα μεμονωμένα συστατικά. Συμπέρασμα λοιπόν.
Όσον αφορά το νοσοποιητικό, η βιταμίνη C, D, ψευδάριος και σελήνιο λειτουργούν και προσφέρουν πιο δυνατή άμυνα στον οργανισμό, καλύτερη αντίδραση σε ιώσεις λοιμώξης και επίσης σε μείωση της κόπωσης σε περιόδους στρες. Είπαμε ακριβώς το πώς συμβάλλει κάθε μία και σε ποιο αποτέλεσμα οδηγούμαστε. Όταν υπάρχουν λοιπόν όλα αυτά, το νοσοποιητικό λειτουργεί πολύ πιο αποτελεσματικά. Πάμε σε δύο άλλα συστατικά, τα οποία επίσης είναι σημαντικά. Είναι το φιλικό οξύ και η βιοτίνη, βιταμίνη B9 και B7. Αυτά έχουν σχέση με τον κυταρικό μεταβολισμό και με την ανανέωση των κυτάρων. Το φιλικό οξύ είναι απαραίτητο για τη σύνθεση του DNA και του RNA, για την κυταρική διαίρεση και τις λειτουργίες του ανοσοποιητικού, καθώς συμβάλλει στη διατήρηση της λειτουργίας των λεμφοκυτάρων και στην παραγωγή των κυτάρων. Τα λεμφοκύτταρα έχουν να κάνουν με την άμυνα του οργανισμού. Έτσι. Η βιοτίνη συμμετέχει στο μεταβολισμό των λιπών, των υδαταθράκων και των αμινοξέων και υποστηρίζει έμεσα την ενεργειακή παραγωγή των κυτάρων. Εδώ θα έλεγα ότι με βάση την πραγματικότητα η έλλειψη της βιοτίνης είναι σπανιότερη στην καθημερινή διατροφή, δηλαδή υπάρχει σε μεγάλη ποσότητα, οπότε ο οργανισμός μας συνήθως είναι καλυμμένος από βιοτίνη. Τώρα, συνδυαστικά, οι βιταμίνες του συμπλέγματος B, ιδίως η B9 και η B7, λειτουργούν υποστηρικτικά σε μεταβολικές οδούς υψηλής ζήτησης, ιδίως όταν υπάρχουν περίοδοι, παράδειγμα κατά την ανάπτυξη ενός οργανισμού, κατά την εγκυμοσύνη, όταν υπάρχει δραστηριότητα ανοσολογική κτλ. Εδώ βέβαια με βάση τις μελέτες δεν είναι τόσο πολύ αποδεδειγμένο. Στην ουσία βέβαια υπάρχουν μελέτες που το αποδεικνύουν, αλλά δεν είναι τόσο αποδεδειγμένο όσο η περίπτωση η προηγούμενη που εξηγήσαμε, έτσι, για τον ψευδάργυρο, τη βιταμίνη D και τη βιταμίνη C. Ποιος είναι ο ρόλος του φιλικού οξέως? Είπαμε σύνθεση DNA και RNA, κυταρική διαίρεση, παραγωγή ερυθρών και λευκών αιμοσφαιρίων και είναι κρίσιμο, χρειάζεται δηλαδή κατά την ανάπτυξη, την εγκυμοσύνη και για την ανοσολογική δραστηριότητα. Η βιοτίνη συνένζυμο σε μεταβολισμό λιπών, υδατανθράκων, αμινοξέων και υποστηρίζει την ενεργειακή παραγωγή, δηλαδή την παραγωγή ενέργειας για τα κύτταρα και την υγεία του δέρματος, των μαλλιών και των ηχιών. Παίζει πολύ σημαντικό ρόλο η βιοτίνη ώστε να έχουμε υγιές δέρμα, μαλλιά και νύχια. Τώρα, πού βρίσκεται η συνέργεια? Το φιλικό οξύ στην ουσία είπαμε είναι η ανανέωση, έτσι, οπότε δημιουργεί νέα κύτταρα. Η βιοτίνη στην ουσία παρέχει την ενέργεια που απαιτείται για τη λειτουργία τους. Λοιπόν, και τα δύο ανήκουν στο σύμπλεγμα των βιταμινών B, το οποίο λειτουργεί ως μεταβολικό δίκτυο. Ποιο είναι το συμπέρασμα εδώ? Εδώ μιλάμε πλέον για κατασκευή και ενέργεια, πλην μιλούσαμε για ανοσία, έτσι. Κατασκευή και ενέργεια. Το φιλικό οξύ φτιάχνει νέα κύτταρα, η βιοτίνη δίνει ενέργεια στα κύτταρα και μαζί φτιάχνουν κύτταρα και τους δίνουν τα καύσιμα για να δουλέψουν. Έτσι απλά. Πάμε παρακάτω. Να δούμε κάποια άλλα στοιχεία. Οι φυτικές ίνες. Λοιπόν, οι φυτικές ίνες στην ουσία αποτελούν έναν θεμέλιο λίθο για την υγεία, καθώς η δράση τους εκτείνεται πολύ περισσότερο πιο πέρα από την πέψη. Έτσι. Δεν έχουν σχέση δηλαδή μόνο με την πέψη, επηρεάζοντας άμεσα και το ανοσοποιητικό. Έτσι. Η επαρκής πρόσληψη φυτικών ινών, στην ουσία προέρχονται από φρούτα, λαχανικά, όσπρια, δημητριακά ολικής άλεσης. Η πρόσληψη λοιπόν η επαρκής εξασφαλίζει την ομαλή κινητικότητα του εντέρου, φαντάζομαι όλοι το γνωρίζουμε αυτό, αποτρέπει τη δυσκολιότητα και θωρακίζει τον οργανισμό μέσω ενός υγιούς μικροβιώματος. Οι φυτικές ίνες, προσέξτε τώρα, τι ακριβώς κάνουνε? Καταρχήν, είναι τροφή για το μικροβίωμα και στην ουσία έχουν πρεβιωτική δράση. Δεν ξέρω αν έχετε ακουστά για τα προβιωτικά και τα πρεβιωτικά. Τα προβιωτικά είναι οι μικροοργανισμοί που υπάρχουν στο έντερο, ώστε να έχουμε ένα υγιές έντερο. Τα πρεβιωτικά είναι η τροφή που χρειάζονται τα προβιωτικά για να μπορέσουν να λειτουργήσουν, εντάξει, και να φέρουν την λειτουργία τους εις πέρας. Οι φυτικές ίνες λοιπόν δεν πέπτονται από τον οργανισμό, δηλαδή δεν έρχονται σε φάση πέψης. Στην ουσία είναι η κύρια τροφή για τα καλά βακτήρια, για τα προβιωτικά. Έτσι. Άρα λοιπόν οι φυτικές ίνες αποτελούν την τροφή των προβιωτικών. Η κατανάλωσή τους ενισχύει την ποικιλομορφία και την ανάπτυξη των ωφέλιμων μικροβίων, τα οποία, προσέξτε, στο έντερο
γίνεται μία συνεχή μάχη ανάμεσα στα καλά και ωφέλιμα βακτήρια και στα παθογόνα. Έτσι. Οπότε οι φυτικές ίνες βοηθάνε τα καλά βακτήρια να ανταγωνίζονται τα παθογόνα, προστατεύοντας τον οργανισμό από λοιμώξεις. Έτσι, μία πολύ απλή λειτουργία μέσα στο μυαλό μας, αλλά ταυτόχρονα πάρα πολύ σημαντική. Επίσης, οι φυτικές ίνες συμβάλλουν στην παραγωγή λιπαρών οξέων βραχίας αλύσου. Τι ακριβώς σημαίνει αυτό? Κατά την ζύμωση, όταν δηλαδή καταναλώνονται φυτικές ίνες από τα προβιωτικά, στην ουσία τι γίνεται? Παράγονται κάποια λιπαρά οξέα, τα οποία λέγονται βραχίας αλύσου, τα οποία αυτά τα οξέα έχουν αντιφλεγμονώδη δράση. Δηλαδή, με λίγα λόγια, μειώνουν την συστηματική φλεγμονή και επίσης αποτελούν πηγή ενέργειας για τα κύτταρα του εντέρου. Άλλη δράση. Ενισχύουν τον εντερικό φραγμό. Τι σημαίνει αυτό? Οι φυτικές ίνες βοηθούν στη διατήρηση της ακεραιότητας του βλενογόνου του εντέρου. Όταν λείπουν οι φυτικές ίνες, δηλαδή όταν δεν υπάρχουν και τα παθογόνα βακτήρια, οι μικροοργανισμοί μπορούν και αναπτύσσονται, εκεί ενδέχεται αυτά τα παθογόνα να τρέφονται από την βλενογόνο του εντέρου, από τη βλένα του εντέρου. Με αυτόν τον τρόπο τι γίνεται? Αποδυναμώνεται ο φραγμός του εντέρου και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα πολλές φορές τοξίνες και βλαβερά συστατικά να μπορέσουν να περάσουν από το έντερο στην κυκλοφορία του αίματος. Και έτσι σιγά σιγά να αρχίσουμε να αποκτούμε κάποια προβλήματα τα οποία δεν καταλαβαίνουμε καν από πού προήρθαν. Έτσι. Και μπορεί πολύ απλά να προήρθαν λόγω αυτού του θέματος που προκλήθηκε μέσα στο έντερο. Ρύθμιση της ανοσολογικής απόκρισης. Είναι γνωστό ότι το 70-80 μπορεί και παραπάνω τα 100 του ανοσοποιητικού συστήματος, έτσι, των κυττάρων του ανοσοποιητικού, υπάρχει στο έντερο. Λοιπόν, τα προϊόντα της ζύμωσης από τις φυτικές ίνες αλληλοεπιδρούν με αυτά τα κύτταρα, βοηθώντας το ανοσοποιητικό να διακρίνει μεταξύ των βλαβερών και μεταξύ των καλών κυττάρων. Με αυτόν τον τρόπο τι γίνεται? Καταφέρνει και τα απομονώνει, μειώνοντας τις αλλεργικές και τις αυτοάνωσες αποκρίσεις. Βλέπουμε λοιπόν ότι μια σωστή χρήση, αν θέλετε μια σωστή διατροφή και μια σωστή μεταχείριση και συμπεριφορά απέναντι στο έντερο μπορεί να βοηθήσει σε πάρα πολλά και σημαντικά πράγματα. Τώρα, η επαρκής πρόσληψη φυτικών ινών, που είπαμε προέρχονται από φρούτα, λαχανικά, όσπρια, δημητριακά κτλ., εξασφαλίζει την ομαλή κινητικότητα του εντέρου, αποτρέπει τη δυσκολιότητα και θωρακίζει τον οργανισμό μέσω ενός υγιούς μικροβιώματος. Σημαντικές επισημάνσεις. Τα ωφέλη είναι πιο εμφανή σε άτομα τα οποία έχουν ελλείψεις. Δηλαδή, αν κάποιος στον οργανισμό του είναι επαρκής και έχει όλα τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά, μπορεί να παίρνει συμπληρώματα και να μην καταλαβαίνει κάποια ουσιαστική διαφορά. Τα ωφέλη όμως είναι πολύ πιο εμφανή σε άτομα τα οποία έχουν σημαντικές ελλείψεις. Θα πρέπει επίσης να προσέξουμε και την υπερβολική λήψη κάποιων συμπληρωμάτων. Δηλαδή, δεν σημαίνει ότι μπορεί ο οργανισμός μας να πάρει οτιδήποτε σε οποιαδήποτε ποσότητα. Ναι, μεν ο οργανισμός έχει τις ασφαλιστικές δικλείδες ώστε να αποβάλει όσα δεν χρειάζεται και να χρησιμοποιήσει αυτά που χρειάζεται, αλλά πολλές φορές μπορεί να δημιουργηθούν κάποιες δυσλειτουργίες και κάποιες ανισορροπίες και σε βάθος χρόνου να αρχίσουν να υπάρχουν κάποια προβλήματα, τα οποία μπορεί να ξεκινήσουν από μια απλή αλλεργία και να καταλήξει σε κάτι πιο σοβαρό. Παράδειγμα, η υπερβολική λήψη ψευδαργύρου μπορεί να μειώσει τον χαλκό. Παράδειγμα, οι λιποδιαλυτές βιταμίνες, π.χ. η βιταμίνη D, απαιτεί προσοχή. Έτσι, τα είπαμε αυτά προηγουμένως. Εδώ θα πρέπει επίσης να επισημάνουμε ότι η τροφή παραμένει το βασικό μέσο πρόσληψης. Δηλαδή, θα μου πείτε τώρα πόσο εύκολο είναι να πάρεις όλα αυτά τα συστατικά με τις τροφές τις σημερινές. Είναι λίγο απίθανο, εντάξει, λίγο αδύνατο. Θα πρέπει όμως κατά κυριότερο λόγο η τροφή να είναι το βασικό μέσο πρόσληψης και από εκεί και πέρα οτιδήποτε άλλο χρειάζεται ο οργανισμός μπορούμε να το πάρουμε σαν συμπλήρωμα. Και τα συμπληρώματα έχουν ρόλο ιδίως όταν υπάρχουν αυξημένες ανάγκες του οργανισμού, όταν υπάρχουν ελλείψεις διαγνωσμένες. Ο κύριος Βασαράς μας είπε στο ιατρικό σεμινάριο που είχαμε για τη βιταμίνη D ότι μπορεί κάποιος να πάει στο φαρμακείο και να πάρει μετρητή βιταμίνης D. Βέβαια δεν θα σου βγάλει ακριβή ποσότητα
βιταμίνης D που έχει ο οργανισμός, αλλά κατά προσέγγιση. Οπότε είναι ένα μέσο διάγνωσης, αλλά φυσικά το καλύτερο είναι να κάνει κάποιος εξετάσεις αίματος ή κάθε φορά που κάνει εξετάσεις αίματος, εκεί θα μπορεί να βλέπει κατά πόσο ο οργανισμός του είναι επαρκής σε κάποια συστατικά απαραίτητα και πώς μπορεί να τα συμπληρώσει. Και φυσικά τα συμπληρώματα έχουν πολύ σημαντικό ρόλο σε ειδικές ομάδες πληθυσμού, σε ομάδες πληθυσμού δηλαδή που έχουν ανάγκη κάποια συμπληρώματα και πρέπει να τα παίρνουν έτσι κι αλλιώς. Πάμε λοιπόν λίγο παρακάτω. Λιπαρά οξέα. Ποιος είναι ο ρόλος των λιπαρών οξέων? Εδώ τώρα θα ήθελα να σας πω ότι θα ήταν πάρα πολύ καλό επίσης, και αυτά σας τα λέω γιατί τα βλέπω εγώ ίδιος. Μπορείτε να πάτε, έχει εδώ πέρα κάτω ένα link. Αν θα κάνετε κλικ σε αυτό το link θα πάτε σε ένα βιντεάκι το οποίο εξηγεί ακριβώς το πώς ο οργανισμός χειρίζεται τα λιπαρά οξέα, το σηκώτη πώς τα μεταβολίζει, πώς τα χρησιμοποιεί, πώς τα στέλνει εκεί που τα στέλνει, πώς μπορεί να δημιουργηθούν προβλήματα και πώς μπορεί ο οργανισμός να τα καταπολεμήσει. Έτσι. Είναι μια καταπληκτική σειρά από βίντεο, τα οποία θα πρέπει να πω ότι πρέπει να είναι εταιρεία αυτή, η Nucleus, και το λέω αυτό γιατί θα πρέπει να αναφέρουμε τη συγκεκριμένη εταιρεία, γιατί έχει πολύ σημαντικά και πολύ ωραία γραφικά βιντεάκια. Προσωπικά βλέπω πάρα πολύ από αυτά και αν θα μπείτε στο YouTube στο κανάλι μας θα δείτε ότι τα περισσότερα που έχουμε αναρτήσει είναι από αυτήν εδώ την εταιρεία. Σας προτείνω δηλαδή επιφύλακτα να μπείτε και να τα δείτε αυτά τα βιντεάκια. Εκεί λοιπόν θα δείτε με πάρα πολύ απλά λόγια και κατανοητά τα πάντα γύρω από όλα όσα συζητάμε και θα δείτε και πολύ περισσότερα. Είπαμε λοιπόν ότι οι λιποδιαλυτές βιταμίνες είναι η α, η D, η ε και η K. Λοιπόν, τα υγιή λιπαρά οξέα είναι απαραίτητα για να απορροφηθούν οι παραπάνω βιταμίνες από το έντερο. Έτσι. Άρα λοιπόν, έχουμε τις λιποδιαλυτές βιταμίνες, αλλά αν δεν υπάρχουν τα λιπαρά οξέα, οι βιταμίνες αυτές δεν θα μπορέσουν να απορροφηθούν. Η διαδικασία λοιπόν τι περιλαμβάνει? Τον σχηματισμό των μικυλίων. Στο έντερο τα λίπη βοηθούν στο σχηματισμό μικρών σωματιδίων, τα οποία ενσωματώνουν τις λιποδιαλυτές βιταμίνες. Άρα λοιπόν, ξεκινάμε από το έντερο, εκεί γίνεται η πρώτη διεργασία. Μεταφορά. Οι βιταμίνες μεταφέρονται μέσω των χυλομικρών, μέσω των λιποπρωτεϊνών στο λεμφικό σύστημα και από εκεί στο αίμα. Και μετά γίνεται απορρόφηση. Λοιπόν, χωρίς λιπαρά, η απορρόφηση των βιταμινών αυτών είναι εξαιρετικά μειωμένη. Έτσι. Οπότε είναι απαραίτητα τα λιπαρά. Τώρα, εάν λαμβάνουμε συμπληρώματα λιποδιαλυτών βιταμινών, συνίσταται να τα καταναλώνουμε μαζί με το κυρίως γεύμα που περιέχει λίπος για καλύτερη αξιοποίηση. Έτσι, και αυτό επίσης πολύ σημαντικό. Πάμε παρακάτω. Συγγνώμη λίγο. Γρηγόρη, ακούγουμε γιατί βλέπω ότι κάτι έχει κολλήσει εδώ. Ναι, ακούγεσαι κανονικά. Τάσο. Δώστε μου ένα λεπτάκι. Λοιπόν, πάμε σε ένα άλλο συστατικό, την μονολαβρίνη. Εγώ δεν την είχα ακουστά, δεν ήξερα καν το τι είναι. Όταν όμως έμαθα, είδα ότι είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Στην ουσία είναι ένα φυσικό συστατικό, το οποίο όμως έχει πολύ σημαντική δράση στον οργανισμό. Πριν τη μονολαβρίνη υπάρχει το λαβρικό οξύ. Λοιπόν, το λαβρικό οξύ υπάρχει στο λάδι της καρύδας. Υπάρχει σε περιεκτικότητα 47 έως 50% έτσι, στο λάδι της καρύδας. Ταυτόχρονα υπάρχει και στο μετρικό το γάλα. Και έχουν γίνει πάρα πολλές επιστημονικές μελέτες και έρευνες τις τελευταίες 2 δεκαετίες σχετικά με τις θετικές και τις σημαντικές ιδιότητες που έχει. Το λάδι λοιπόν της καρύδας έχει χαρακτηριστεί σαν αρκετά επωφελές για την υγεία, επειδή περιέχει αυτό το λαβρικό οξύ. Αυτό το λαβρικό οξύ όταν υπάρχει στο σώμα μεταβάλλεται στη μονολαβρίνη, δηλαδή ο οργανισμός το συνθέτει
το επεξεργάζεται και δημιουργείται η μονολαβρίνη, η οποία είναι μια ουσία που είναι πολύ τοξική για τους ιούς. Τοξική για τα βακτήρια, τους μύκητες και οποιοσδήποτε άλλους μικροοργανισμούς, έτσι βλαβερούς πάντα, αφού έχει την δυνατότητα να διαβάλει τις λιπιδικές τους μεμβράνες και ουσιαστικά να τις καταστρέφει. Οι περισσότερες μορφές των ιών στην ουσία έχουν λιπιδική μεμβράνη γύρω-γύρω και το μυστικό είναι αν μπορέσει να υπάρχει δυνατότητα να διασπαστεί αυτή η μεμβράνη ώστε να καταστραφεί ο ιός. Εδώ λοιπόν η μονολαβρίνη καταφέρνει αυτό το πράγμα. Είναι αποτελεσματική για τη θεραπεία πολλών ειδών απομυκητιάσης. Επίσης έχει αποτελέσματα σε βακτηριδιακές μολύνσεις και ιούς όπως μαγουλάδες, γρίπη, υπατήτηδα C, ακόμα και τον ιό, τον HIV. Η βιταμίνη Α, ένα άλλο επίσης συστατικό πολύ σημαντικό, έχει θετική επίδραση στο ανοσοποιητικό σύστημα. Προστατεύει τα κύτταρα από το οξυδοτικό στρες, εξασφαλίζει τη σωστή ανάπτυξη, ποιότητα και τη λειτουργικότητα των βλενογόνων, των οστών και της αιματοποίησης. Το σώμα δεν μπορεί να συνθέσει τη μονολαβρίνη αν δεν υπάρχει το λαβρικό οξύ. Έτσι. Και η καρύδα έχει αποδειχθεί ότι έχει αντιφλεγμονώδεις, αντιβακτηριακές ιδιότητες και έτσι ωφελεί ιδιαίτερα ιδίως τα άτομα τα οποία έχουν αυτοάνωσα νοσήματα, τα οποία έχουν μία μόνιμη φλεγμονή μέσα στον οργανισμό και επίσης μπορεί να βοηθήσει και άτομα τα οποία πάσχουν από την θηριωδίτιδα, την Χασιμότο. Έτσι, όλα αυτά η μονολαβρίνη. Τώρα, με βάση τις μελέτες, το που βοηθάει, συμβάλλει στη φυσιολογική λειτουργία του ανοσοποιητικού και των βλενογόνων. Βοηθάει στην άμυνα του οργανισμού, που έχει αποδυναμωθεί από ιογενείς λοιμώξεις. Εδώ θα λέγαμε ότι η μονολαβρίνη βοηθάει και σαν θεραπεία αλλά και σαν πρόληψη. Τώρα για θεραπεία, επειδή έχουμε εμείς κάποια σκευάσματα στην εταιρεία μονολαβρίνης, μπορούμε με τα βεβαιότητας να σας πούμε ότι σε περίπτωση που κάποιος τείνει να προσβληθεί από κάποιον ιό, εάν πάρει κάποιες συγκεκριμένες κάψουλες, μπορεί μέσα σε 2 μέρες να ξεπεράσει τον ιό πάρα πολύ γρήγορα και χωρίς να το καταλάβει. Δηλαδή είναι σαν συστατικό, είναι πάρα πολύ γρήγορο στο αποτέλεσμά του, έτσι, και πολύ αποτελεσματικό. Προωθεί την υγιή ισορροπία των εντερικών βακτηρίων. Γρηγόρη, άνοιξε η οθόνη γιατί μου κλείσε. Ναι, εντάξει. Ωραία. Βοηθάει στην απομάκρυση εχθρικών παθογόνων από το σώμα, ιούς, βακτήρια, ζυμομύκητες, μούχλα, μύκητες κτλ. Είναι ευεργετικό όταν έχουμε κάποιο κοινό κρυολόγημα, είναι αυτό που σας είπα πριν. Έτσι. Καταπολεμάει τα συμπτώματα της γρίπης. Έχει θετική επίδραση σε ασθένειες, έρπιτα, βακτηριακές λοιμώξεις, σταφυλόκοκο, μυκητιάσεις κτλ. Έχει θετική επίδραση στο σύνδρομο της χρόνιας κόπωσης. Λοιπόν, και οι μελέτες έχουν δείξει, έχουν γίνει πάρα πολλές μελέτες τα τελευταία 20 χρόνια, έχουν δείξει ότι πραγματικά προσβάλλει το προστατευτικό κάλυμα των ιών, προκαλεί τη διάσπασή τους. Έχει δοκιμαστεί στον E. coli, σε ζυμομύκητες, συμπεριλαμβανομένου του Candida albicans, σε ελικοβακτηρίδιο του πυλωρού, το οποίο προκαλεί το έλκος στομάχου, επίσης σε ανθρώπινους κορονοϊούς με πολύ θετικά αποτελέσματα. Και επίσης κάτι πάρα πολύ σημαντικό, επειδή δεν έχει αναπτυχθεί ακόμα αντίσταση στην μονολαβρίνη, δηλαδή δεν έχει χρησιμοποιηθεί ευρέως, αυτό την καθιστά συνεχώς αποτελεσματική για όλους. Δηλαδή πολλές φορές οι ιοί, ανάλογα με τον τρόπο που τους αντιμετωπίζουμε, και οι ιοί αποκτούν τη δική τους ανοσία. Έτσι. Στη μονολαβρίνη δεν έχει ακόμα δημιουργηθεί αντίσταση και γι' αυτό είναι πάρα πολύ αποτελεσματική. Εδώ λοιπόν τελειώνοντας θέλω να σας δείξω πολύ γρήγορα 2 συγκεκριμένα σκευάσματα τα οποία έχουμε, τα οποία συνδυάζουν πάνω κάτω αυτά τα οποία είπαμε πριν. Είναι το Multi-S, το οποίο περιλαμβάνει τις βιταμίνες C, D, ψευδάργυρο, σελήνιο και φυτικές ίνες. Επίσης έχουν μέσα κουρκουμά, το συγκεκριμένο σκεύασμα έχει και χινάκια, έχει υποφαές και έχει και χείλημα σαμπούκου. Η ποσότητα των συστατικών που έχει είναι επαρκής, είναι σε πολύ καλή δηλαδή ποσότητα, ώστε να μπορέσει να κάνει το απαιτούμενο αποτέλεσμα εφόσον χρειαστεί. Και εδώ ταυτόχρονα, πέρα από την μοναδική σύνδεση που έχουν τα δραστικά συστατικά, είναι πολύ σημαντικό και ο τρόπος
του πώς λειτουργεί στον οργανισμό, έτσι. Δεν είναι δηλαδή μόνο το τι συμπληρώματα και τι συστατικά περιέχει, αλλά πώς γίνεται η κατανομή των ενεργών συστατικών ώστε να είναι πιο αποτελεσματικά και πιο απορροφήσιμα. Αυτό λοιπόν εξασφαλίζεται στο συγκεκριμένο σκεύασμα με τον εξής τρόπο. Το φωλικό οξύ υπάρχει στην επικάλυψη, δηλαδή όπως είναι η ταμπλέτα, όπως είναι το σκεύασμα, στην επικάλυψη υπάρχει το φωλικό οξύ, το οποίο απελευθερώνεται πρώτα και επομένως έχει υψηλή διαθεσιμότητα, έτσι ώστε πρακτικά ολόκληρη η χορηγούμενη δόση να εμφανίζεται γρήγορα στο ανθρώπινο πλάσμα. Το δεύτερο που γίνεται είναι η γρήγορα απελευθέρωση του σκούρου καφέ στρώματος, το οποίο αυτό στρώμα περιέχει φυτικά χυλίσματα, τα οποία διαλύονται στο γαστρικό υγρό και επίσης έχουν υψηλή διαθεσιμότητα και επομένως και αποτελεσματικότητα. Και το στρώμα της αργής απελευθέρωσης, αυτό είναι το τελευταίο, το οποίο περιέχει και τη βιταμίνη C. Επειδή η βιταμίνη C είναι έντονα όξινη, σε μεγάλες ποσότητες θα μπορούσε να ερεθίσει το στομάχι, έτσι, σε υψηλές δόσεις. Γι' αυτό υπάρχει εδώ αργή απελευθέρωση και γι' αυτό υπάρχει και μεγάλη απορροφησιμότητα. Το ίδιο ισχύει και για τον ψευδάργυρο. Ο ψευδάργυρος έχει στυπτικές, έχει συσφυκτικές επιδράσεις, κάτι το οποίο θα μπορούσε να ερεθίσει το τείχομα του στομάχου, έτσι, γι' αυτό και εδώ υπάρχει αργή απορρόφηση. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να είναι πολύ αποτελεσματικό το συγκεκριμένο σκέπασμα. Συνιστόμενη δοσολογία μία ταμπλέτα την ημέρα μετά το γεύμα. Λοιπόν, αυτά. Είμαστε μέσα στην ώρα μας. Δεν ξέρω αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι. Καλησπέρα, λέγομαι Μέρη, συγγνώμη. Να ρωτήσω λίγο, επειδή έχασα το πρώτο μέρος και είχα και ένα πρόβλημα στη σύνδεση, το ανεβάζετε σε κάποιο link ή σε κάποιο site αυτή την ομιλία, τη σημερινή? Ναι, από τη στιγμή που καταγράφετε θα ανεβεί και πιθανόν θα το βάλουμε στο κανάλι στο YouTube. Θα μπορέσετε να μπείτε εκεί να το δείτε. Success Mindset, το πατάω το κανάλι. successmindset.eu YouTube. Ωραία, και αυτό που είπατε, γιατί με ενδιαφέρει, επειδή είμαι εκπαιδευτικός και κολλάω συνεχώς ιώσεις από τα παιδιά, που είπατε ότι στις ιώσεις είναι λίγο ποσότητα παραπάνω, πώς γίνεται και ξεπερνιούνται πιο εύκολα, αυτό λίγο αν μπορείτε να εξηγήσετε. Ναι, είναι ένα σκεύασμα μονολαβρίνης, το οποίο έχει την φυτική ουσία της μονολαβρίνης, ταυτόχρονα είναι σε συνδυασμό με την βιταμίνη Α, είναι σε κάψουλες, οπότε όταν νιώσει κάποιος οργανισμός ότι προσβάλλεται από ίωση, μπορεί να πάρει 2 κάψουλες το πρωί, 2 το βράδυ. Λοιπόν, επίσης μπορεί να πάρει 2 την επόμενη μέρα και το επόμενο βράδυ και πολύ γρήγορα θα ξεπεράσει τον ιό. Ωραία, αυτό είναι δόση εφόδου, αλλά μπορεί να το πάρει και κάποιο σαν πρόληψη, ώστε αν είναι σε ένα περιβάλλον που έχουν ιώσεις, ξέρω, να μην κολλήσει. Ακριβώς, ναι, σαν πρόληψη μπορεί να χρησιμοποιηθεί μία κάψουλα την ημέρα, ναι, είναι αρκετή. Ωραία, αυτό μπορείτε να το γράψετε στο site ή να ξέρουμε ποια βιταμίνη είναι. Θα σας σταλεί στο email έτσι κι αλλιώς και ο σύνδεσμος του σεμιναρίου και πληροφορίες γύρω από τα συγκεκριμένα προϊόντα. Εντάξει, αυτό ήθελα. Ευχαριστώ πολύ. Να κάνω μια ερώτηση, τη Μέρη. Είσαι μέσα στη λίστα των email, έτσι, έχεις λάβει email, σωστά? Ναι, μ' ακούτε, ναι. Ναι, ωραία. Όσοι είστε μέσα στη λίστα των email και έχετε λάβει ήδη την ενημέρωση για να συνδεθείτε σήμερα, κάντε το εξής απλό. Πάτε και κάντε μια απάντηση στο τελευταίο email που λάβατε και γράψτε τη λέξη μονολαβρίνη ή πολυβιταμίνη για να ξέρουμε τι ακριβώς να σας στείλουμε σαν πληροφορίες, και νομίζω έτσι και θα σας στείλουμε και το βίντεο, αλλά για να σας στείλουμε συγκεκριμένους συνδέσμους να πάρετε περισσότερες αναλυτικές πληροφορίες. Εντάξει. Ωραία, και αυτά τα προϊόντα μπορώ να τα κατευθείαν από την εταιρεία σας να τα παρακολουθήσω? Κατευθείαν από το e-shop, ναι. Αυτό ήθελα. Εντάξει, ωραία, ευχαριστώ. Ναι, αν θέλετε μπορείτε να στείλετε και μήνυμα προσωπικό στο Success Mindset και θα επικοινωνήσουμε μαζί σας. Ναι. Λοιπόν, έχουμε ανεβάσει το σύνδεσμο στο chat, successmindset.eu. Συγγνώμη, έγραψα κάθετο Zoom, έπρεπε να γράψω κάθετο YouTube. Θα το ξαναγράψω μισό λεπτό. .eu κάθετος. Ωραία. Αυτό είναι το link από το YouTube. Μπορείτε να πάτε εκεί και να δείτε όλα τα βιντεάκια τα οποία υπάρχουν. Και εδώ έχουμε και αρκετούς ανθρώπους, Τάσο, μέσα που
αρχής γενομένες από μένα και από σένα που έχουμε δει το αποτέλεσμα, ειδικά με τη μονολαβρίνη, πώς λειτουργεί σε ιώσεις. Λοιπόν, δεν ξέρω και αν άλλοι άνθρωποι έχουν δει το ίδιο αποτέλεσμα σε ιώσεις. Και τι μπορείτε να γράψετε εδώ ελεύθερα, έτσι. Τι έχετε δει σε ιώσεις, όσοι την έχετε χρησιμοποιήσει. Για μας να πω ότι είναι πάντα στη φαρέτρα μας, πάντα στο ντουλάπι του σπιτιού και τη χρησιμοποιούμε μόλις πάει να ξεκινήσει κάτι. Έτσι, δεν έχουμε κάτι το ιδιαίτερο και γι' αυτό όλη η οικογένεια την έχουμε ως σε εισαγωγικά το πλωστάσιό μας, έτσι. Ναι, η μονολαβρίνη αντιμάχεται και τον κάντιτα και άλλα παρασιτοειδή, ναι. Δεν είναι μόνο για ιούς. Και να πούμε εδώ ότι μπορείτε να βρείτε πάρα πολλές πληροφορίες, αν γνωρίζετε και αγγλικά. Θα μου πείτε τώρα, λιγότερο ρόλο παίζει πλέον με τις μεταφράσεις. Αν πάτε στο pubmed.gov, θα σας το γράψω σε λιγάκι, και γράψετε εκεί μόνο Λαουρίν, θα δείτε ότι υπάρχουν δεκάδες, εκατοντάδες μελέτες σχετικά με τη μονολαβρίνη. Έτσι. Όπως και με το πρωτόγαλα, όπως και με οποιαδήποτε άλλα ενδεχομένως που αφορούν το νοσοποιητικό. Μπορεί, λέει ο Αλέξανδρος, να το πάρει παιδί. Γίνε πιο συγκεκριμένος, Αλέξανδρε. Ηλικία. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Μπορώ να κάνω 2 ερωτήσεις? Φυσικά. Παρακαλούμε, ναι, πέστε μας. Η μία είναι γενική και η άλλη είναι προσωπική. Μπορεί τι μας προτείνετε, ποια διατροφή να κάνουμε για να μην έχουμε λήξη θρεπτικών στοιχείων στον οργανισμό μας, το ένα, που αφορά για όλους, και το άλλο είναι προσωπική, που εγώ παίρνω 10.000 μονάδες την ημέρα D3 μαζί με K2 και από 30 την πήγα 92. Θέλω να ακούσω την άποψή σας και γι' αυτό. Ευχαριστώ. Λοιπόν, με βάση το σεμινάριο που μας εξήγησε ο κύριος Βασαράς, το 92 είναι καλή ποσότητα, καλός αριθμός. Μιλάμε για 92 μονάδες, έτσι. Είναι καλός αριθμός. Είναι καλός αριθμός, ναι. Οπότε είναι καλά να το κρατήσετε εκεί. Αν θέλετε μπορείτε να το πάτε και λίγο παραπάνω. Τώρα όσον αφορά Ναι, τελειώσετε, ολοκληρώσετε. Ναι, όσον αφορά τώρα τη διατροφή που είπατε, την υγιεινή, πάνω κάτω γνωρίζετε. Εντάξει, το τι είναι καλά να τρώμε και τι όχι. Κάνουμε ισογειακή διατροφή, Μιχάλη, ναι. Εντάξει, ναι, νομίζω είναι μια χαρά. Κλείνω περισσότερο προς τη φυτική διατροφή, δηλαδή, και λιγότερο στα ζωικά. Ναι, αυτό είναι και το καλύτερο. Αυτό κάνω. Και για την D3 που είδα 92, έχω καταλάβει ότι έχει αποτέλεσμα θετικό, γιατί βλέπω μέχρι τώρα δεν έχω καμία ίωση μέχρι στιγμής, τίποτα όλο το χειμώνα, ενώ προηγούμενα χρόνια έστω και μία φορά μου έπιανε μία ίωση, ας πούμε, και τώρα βλέπω πάω καλύτερα και εγώ και η γυναίκα μου που το παίρνουμε στην D. Έχω ακούσει και από τον κύριο Βασαρά και από μερικούς άλλους επιστήμονες ότι πράγματι όταν είναι σε ψηλά επίπεδα, δηλαδή προλαμβάνει και από άλλα, όχι εκτός από το ανοσοποιητικό, και αυτοάνοσα, καρδιακιακά, μέχρι και μερικούς καρκίνους. Ναι. Έχετε δίκιο. Λοιπόν, κοιτάξτε, αξίζει πραγματικά, όσοι είστε μέσα εδώ, αξίζει πραγματικά να δείτε το σεμινάριο του κυρίου Βασαρά. Όλα αυτά που λέτε, κύριε Παναγιώτη, όλα αυτά που λέτε μας τα εξηγεί με πολύ απλά λόγια και εκεί θα καταλάβετε την σημαντικότητα που παίζει η βιταμίνη D. Έτσι, αλλά είναι ότι οι περισσότεροι συμβατικοί γιατροί, αν δουν λίγο ανεβασμένο, σε τρομοκρατούν. Δηλαδή η τοξικότητα να σταματήσει και να κάνει. Και με 30 και με 25 σου λένε ότι είναι εντάξει. Αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω ότι παίζεται σε αυτό το θέμα. Όχι, η τοξικότητα στη βιταμίνη D είναι πολύ μεγαλύτερη, δηλαδή σε πολύ μεγαλύτερες ποσότητες. Δηλαδή μέχρι 150-200, αν θυμάμαι καλά, Γρηγόρη, είναι όχι μόνο ασφαλής, είναι και ευεργετική, έτσι. Άρα γιατί αυτοί όπως οι επιστήμονες, οι κλασικοί, το μεγαλύτερο ποσοστό, ένα μικρό ποσοστό είναι που λέει αυτό που είπατε εσείς,
Γιατί το λένε αυτό και προσπαθούν, μήπως βάζω έτσι πονηρές σκέψεις δηλαδή. Τώρα εντάξει, αυτό δεν μπορώ να απαντήσω. Δεν μπορώ να απαντήσω γιατί Εντάξει, δεν εντάξει, ξέρω κιόλας, έτσι, δεν ξέρω. εντάξει. Λοιπόν, όσον Ευχαριστώ αφορά... πολύ. Να είστε καλά. Πέστε κάτι αν θέλετε. Ωραία. Όσον αφορά τα παιδιά, συνήθως τα συμπληρώματα διατροφής δεν αφορούν παιδιά που είναι κάτω των 3 ετών. Έτσι, και αυτό βέβαια δεν είναι απόλυτο. Παράδειγμα, το πρωτόγαλα, το κολόστρουμ μπορεί να δοθεί άνετα και σε παιδιά κάτω των 3. Τώρα, αν μιλάμε για τη μονολαβρίνη, βλέπω 8 και 9 ετών και πάνω. Λοιπόν, εδώ θα μπορούσε να δοθεί η μισή δόση. Δηλαδή, η κάψουλα μπορούσε να ανοιχτεί και να χρησιμοποιήσετε τη μισή δόση. Μπορεί να τη βάλετε σε χυμό, στο νερό, στο φαγητό. Όχι ζεστό φαγητό όμως, έτσι. Ναι. Και να προσθέσω κάτω, παίρνω άλλα 2 συμπληρώματα πάνω μαζί με. Παίρνω το μαγνήσιο, γιατί λέει με το μαγνήσιο όταν παίρνει D3 καλά να παίρνει το μαγνήσιο. Και παίρνω, επειδή δεν τρώω ψάρια, παίρνω και το ω3, δηλαδή καλής ποιότητας βέβαια, με διπλής απόσταξης, δηλαδή, χωρίς βαρέα μέταλλα μέσα, και αυτά δεν παίρνω δηλαδή μόνο. Ωραία. Μια χαρά κύριε Παναγιώτη. Και πολύ καλά κάνετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Και εσείς να είστε καλά. Λοιπόν, κάποια άλλη ερώτηση. Εδώ βλέπω... Συγγνώμη, εγώ είμαι πάλι μέρη. Αυτό που βάλετε του κυρίου Βασαρά, αυτό είναι που βάλατε στο link που πρέπει να δούμε, που είπατε ότι εξηγεί. Αυτό μπράβο, είναι το σεμινάριο το Γιατί ιατρικό έχω για τη κάποιες βιταμίνη D. και... Ωραία. Και να ρωτήσω λίγο, επειδή εγώ χρησιμοποιώ χρόνια το πρωτόγαλα, η μονολαβρίνη τη θεωρείται ανώτερη για μεγάλες ηλικίες. Αυτό δεν κατάλαβα λίγο. Δηλαδή αξίζει να το αλλάξω και να πάω στη μονολαβρίνη, να διακόψω το πρωτόγαλα. Βλέπω ότι Κοιτάξτε, με βοηθάει, αλλά θέλει μεγάλες ποσότητες. πρωτόγαλα χρησιμοποιείται κάτι στερεό ή το υγρό πρωτόγαλα. Σε κάψουλες. Σε κάψουλες, ωραία. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα. Το πρωτόγαλα είναι μια άλλη φιλοσοφία προϊόντος. Ναι, μεν και αυτό ενισχύει την άμυνα του οργανισμού, αλλά ταυτόχρονα συντελεί σε πάρα πολλά πραγματάκια. Η μονολαβρίνη είναι εξειδικευμένη γι' αυτό. Θα μπορούσε να γίνει συνδυασμός. Δηλαδή, από τη στιγμή που χρησιμοποιείτε πρωτόγαλα, λοιπόν, ο οργανισμός σας έτσι κι αλλιώς είναι προστατευμένος. Τώρα βέβαια δεν ξέρω και τι πρωτόγαλα χρησιμοποιείτε, γιατί παίζει ρόλο και το τι ποσότητα νοσοσφαιρινών έχει κτλ. Έτσι πάμε σε μια άλλη διαδικασία. Αλλά σε περίπτωση που νιώσετε ότι δεν σας ικανοποιεί το πρωτόγαλα και παρόλα αυτά υπάρχει περίπτωση να προσβληθείτε από ίωση, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ταυτόχρονα και τη μονολαβρίνη. Δηλαδή μπορούν και τα δύο να χρησιμοποιηθούν για την περίοδο της ίωσης. Ωραία. Αλλά Και εγώ έχω επειδή την είμαι... εντύπωση, έχω Ναι, την ναι, εντύπωση αν παίρνετε πρωτόγαλα για μεγάλο χρονικό διάστημα, ήδη ο οργανισμός σας θα πρέπει να είναι ενισχυμένος. Ναι. Απλά είμαι και άτομο με νόσο Κρόν, βέβαια είναι σε ύφεση. Δεν ξέρω αν επιτρέπεται η μονολαβρίνη ή αν πρέπει να ρωτήσω τον γαστρεντερολόγο μου. Γιατί για το κολόστρουμ είχα ρωτήσει, ότι, δηλαδή σε άτομα με αυτοάνωση όπως εγώ. Ναι, αυτό θα πρέπει λίγο να το ψάξω. Έχω την εντύπωση ότι δεν επηρεάζει. Δεν επηρεάζει. Μπορώ να σας το γράψω στο email Ναι, αν θέλετε στο γράψτε το στο που email, γράψτε Ωραία. το στο email να το δούμε λίγο για να έχουμε μια πιο εμπεριστατωμένη απάντηση. Ωραία, εντάξει, ευχαριστώ. Άλλες ερωτήσεις? Ωραία. Τάσο, γράφουν κάτι εδώ πέρα, λέει, στο ρίγο, στη διάθεση, στην αδιαθεσία και στην κούραση, στη δουλειά, με βοηθάει, λέει, πολύ η μονολαβρίνη, γράφει εδώ ο Νίκος. Ωραία. Κύριος, δεν Α, διαβάζει. το γράφει σαν διαπίστωση, όχι σαν ερώτηση. Ναι, αυτό είναι, δεν είναι σαν διαπίστωση. Η B1, η B6 και η B12 για νευρικό πρέπει να συνδυαστεί με άλλες συνεργατικές ή παίζουν μόνες τους. Sorry, παιδιά, μάλλον δεν βλέπω τώρα, έτσι. Άρχισα να μην βλέπω. Άρχισες να μην βλέπεις. Ναι, ναι.
Τις διαβάζεις και εσύ? Ναι, Σε εδώ ερωτήσεις. προσπαθώ λίγο να τη διαβάσω, προσπαθώ να δω. Επίσης εδώ η Πολύνα γράφει, μέχρι να το βρεις, γράφει ότι εμένα με βοήθησε η μονολαβρίνη στον κορονοϊό και στην ίωση, άμεσο αποτέλεσμα από τη δεύτερη μέρα. Μπορώ να σας το επιβεβαιώσω, δηλαδή εγώ ε, έχω παράδειγμα και από τον εαυτό μου και από όλη την οικογένεια, έτσι. Αλλά δεν μετράει η δική μου άποψη, έτσι. Εμένα δεν πρέπει να μ' ακούτε, λοιπόν, αλλά μπορώ να μοιραστώ την εμπειρία μου και να σας πω ότι ε, όταν έπαιρνα ταυτόχρονα πρωτόγαλα και προβιωτικό και είχα κολλήσει κορονοϊό στην πολύ αρχή, δεν το είχα καταλάβει. Την τέταρτη μέρα απλά σηκώθηκα το πρωί και δεν είχα γεύση και όσφρηση. Ξεκίνησα και μονολαβρίνη και σε 4 μέρες επανήλθε όσφρηση, γεύση. Δεν είχα κανένα άλλο σύμπτωμα, η αλήθεια είναι. Ούτε πυρετό, ούτε τίποτα άλλο. Και αυτό το έχουμε δει και σε ιός και μάλιστα το έχουμε τσεκάρει και στην ιός, στην Α, που ήταν και τελευταία και πιο δυνατή. Έτσι. Οπότε, σαν καλύτερη προστασία, νομίζω είναι πρωτόγαλα, προβιωτικά και μονολαβρίνη είναι τα top. Δεν ξέρω, Τάσο, τι λες. Ναι, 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 ακριβώς. Ακριβώς είναι ό,τι καλύτερο. Τώρα, οι βιταμίνες B, λοιπόν να απαντήσω λίγο στο... Οι βιταμίνες B μπορούν να συνδυαστούν, αν πούμε ότι θέλουμε να συνδυάσουμε κάτι, σίγουρα με ψευδάργυρο. Έτσι. Αλλά έχω την εντύπωση ότι αν θα πάρει κάποιος ένα σκεύασμα, δεν νομίζω να πάρετε ξεχωριστά βιταμίνη B1, B6, B2. Μπορεί να πάρετε σύμπλεγμα βιταμινών B που πιθανόν να έχει και άλλα συστατικά που σίγουρα θα έχει ψευδάργυρο. Οπότε νομίζω ότι ναι, θα σας καλύψει τις ανάγκες. Δεν χρειάζεται Να δηλαδή δούμε, πολλά πράγματα. να δούμε λίγο ξανά εκείνη την φωτογραφία στη διαφάνεια που είναι το Multi-S και έχει και το σύμπλεγμα όλων των θρεπτικών στοιχείων. Για μισό Τάσο, λεπτό. ναι. Εδώ να πούμε ότι τα συγκεκριμένα συμπληρώματα διατροφής εφαρμόζουν τεχνολογία μικροποίησης και τεχνολογία πολλαπλών στρωμάτων, όπως πολύ ωραία μας εξήγησε ο Τάσος, και είναι ακριβώς ό,τι χρειάζεται για τον οργανισμό, γιατί απορροφούνται σταδιακά και γρηγορότερα και σταδιακά και έχουν πάρα πολύ μεγάλη δράση. Και να πούμε ότι με τη μικροποίηση ουσιαστικά πολλαπλασιάζει τη δύναμή τους και το αποτέλεσμα. Αυτή η τεχνολογία δεν υπάρχει έξω εύκολα έξω να τη βρει κάποιος. Λοιπόν, εδώ το Multi-S συνδυάζει τις βιταμίνες B9, B7 ταυτόχρονα με ψευδάργυρο, σελήνιο, βιταμίνη D, βιταμίνη C. Συν κάποιες φυτικές ίνες. Έτσι, δηλαδή είναι ένα πλήρες σκεύασμα. Ωραία. Ωραία. Ναι, είναι καλύτερο αυτό γιατί δεν χρειάζεται να μετράμε. Διαφορετικά, αν παίρνουμε ξεχωριστό το ένα, ξεχωριστό το άλλο, πρέπει να μετράμε τις δοσολογίες, πρέπει να ξέρουμε τι κάνουμε. Διαφορετικά, αν επιλέξουμε μια τέτοια λύση, μια τέτοια πρόταση όπως το Multi-S, όπως λέγεται, νομίζω είναι καλύτερο γιατί δεν χρειάζεται να κάνουμε αυτές τις μετρήσεις. Είναι ισορροπημένο. Τα έχει όλα μαζί. Λοιπόν, αν δεν υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση. Ναι, όντως, μπερφωτιαμίνη και μεθυλομενεργή V6 δεν βρίσκεις ένα σκεύασμα γιατί είναι κάτι πολύ εξειδικευμένο. Έτσι, δηλαδή δεν νομίζω να υπάρχει κάποια εταιρεία η οποία θα μπει στη διαδικασία να παράγει ένα τόσο εξειδικευμένο σκεύασμα. Έτσι, οπότε εδώ προφανώς αν ρωτάτε για τα συγκεκριμένα, λογικά θα πρέπει να πάρθουν ξεχωριστά. Να ρωτήσω κάτι τελευταίο. Παρακαλώ. Καλησπέρα κιόλας από το Βόλο. Καλησπέρα. Οι φυτικές ίνες θα πρέπει να αποφεύγονται σε άτομα με σύνδρομο βερέθους του εντέρου. Λοιπόν, σε αυτό δεν μπορώ να σας απαντήσω με σιγουριά. Γιατί εδώ παίζουν πολλά πράγματα ρόλο. Εδώ καλύτερα θα πρέπει να μιλήσεις με τον γιατρό σου, να σου πει περίπου το τι ακριβώς υπάρχει σαν πρόβλημα και τι θα μπορέσεις να χρησιμοποιήσεις.
Ναι. Γιατί οι φυτικές ίνες ενεργοποιούν, έτσι, τη λειτουργία του εντέρου, που σημαίνει την κινητικότητα και όλα τα υπόλοιπα. Ναι, καλύτερα να μιλήσεις με τον γιατρό σου γι' αυτό. Εντάξει. Και να ρωτήσω και κάτι άλλο. Η παρουσίαση που δείξατε θα είναι διαθέσιμη στο κανάλι στο YouTube ή μπορείτε να μας στείλετε το link, το μαγνητοσκοπημένο υλικό, να ξαναδώ, γιατί έχασα το πρώτο τέταρτο και θα με ενδιαφέρει να ακούσω για το σίδηρο. Και εσείς χάσατε το πρώτο τέταρτο. Ωραία. Ναι, και είπατε Λοιπόν, κάποια πράγματα για το σίδηρο. Και επειδή έχω ανεμία θα ήθελα να μάθω τι είπατε. οκ, ναι. Είπαμε ότι μαγνητοσκοπείτε και θα σταλεί, αν μπήκατε μέσα από email, στο email σας θα σας έρθει ο σύνδεσμος για να δείτε το βίντεο. Ωραία, σας ευχαριστώ κύριε Θοδωρίδη. Να είστε καλά. Είστε από το Βόλο, είπατε, έτσι. Από το Βόλο με τα πολλά ουζερί. Ωραία. Και τον καλό το δήμαρχο. Τον καλό το Δήμαρχο, ο οποίος είναι γνωστός σε όλη την Ελλάδα, ναι. Ο Πασίγνωστος. Μπέος, ο Μπέος. Ωραία. Είχα προσληφθεί πρόσφατα με γρίπη Α, πήρα μονολαβρίνη και σε 2 μέρες ήμουνα πολύ καλύτερα, την πέρασα πολύ ελαφριά με λίγα δέκατα. Ναι. Ναι, είπαμε, η μονολαβρίνη είναι ένα ξεχωριστό προϊόν. Προϊόν σαν συστατικό, έτσι, σαν φυσικό συστατικό είναι ξεχωριστό. Και δυστυχώς δεν το ξέρει ο περισσότερος κόσμος. Το καλύτερο δηλαδή που έχει κάποιος να κάνει είναι να έχει ένα συγκεκριμένο σκεύασμα στο σπίτι του και ανά πάσα στιγμή το χρειαστεί μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Είναι άμεσα αποτελεσματικό. Λοιπόν, αν δεν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Ελπίζω να ήταν ενδιαφέροντα όλα όσα είπαμε, να ήταν απλά και κατανοητά. Σας ξαναπροτείνω να μπείτε στο YouTube να δείτε τα βιντεάκια και θα τα πούμε πολύ σύντομα σε κάποιο άλλο σεμινάριο με ένα εντελώς διαφορετικό θέμα. Ό,τι καινούριο βέβαια υπάρχει, έρχεται μήνυμα στο email, οπότε θα είμαστε εδώ να τα λέμε. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ. Να προτείνω και κάτι, Τάσο, τελευταίο. Βεβαίως. Στον κόσμο καταρχήν ευχαριστούμε για την εμπιστοσύνη και θα θέλαμε την άποψή σας αν σας φαίνεται πολύ ενδιαφέρον το να μια από τις επόμενες συναντήσεις, Τάσο, να είναι τα beauty foods. Γιατί τώρα λέμε ότι οι τροφές μας δεν περιέχουν όλα αυτά που πρέπει να λαμβάνουμε. Ουσιαστικά και εκεί έρχεται ο ρόλος των συμπληρωμάτων διατροφής, γιατί κάποτε η ντομάτα ήταν ντομάτα, σήμερα δεν ξέρω τι τρώμε, κάποτε η μπανάνα ήταν μπανάνα, σήμερα επίσης δεν ξέρω τι τρώμε. Και αυτά επηρεάζουν όχι μόνο την υγεία εσωτερικά, αλλά και εξωτερικά. Και υπάρχει μια νέα τάση που λέγεται beauty foods. Τα beauty foods είναι πιο συγκεκριμένα και μας βοηθάνε εκτός από υγιείς να είμαστε και πιο όμορφοι. Λοιπόν, εκεί στο email. Διατροφή που έχει σχέση με την ομορφιά δηλαδή, έτσι. Βεβαίως, ναι, γιατί υπάρχουν συμπληρώματα διατροφής που είναι εστιασμένα σε αυτό, έτσι λέγονται beauty foods, τα συγκεκριμένα. Λοιπόν, γράψτε μας στο email αν σας ενδιαφέρει ένα από τα επόμενα θέματα να είναι αυτό. Λοιπόν, πολύ αυτά. ωραία. Ευχαριστούμε. Καλό βράδυ να έχετε και τα ξαναλέμε. Γεια σας. Καλό βράδυ. Καλή Σαρακοστή. Γεια σας. Εμείς ευχαριστούμε. Καλό βράδυ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Τάσο, να σταματήσουμε λίγο την καταγραφή.